είσαι εδώ, παιδάκι μου? Συγγνώμη, τη δική μου κουζίνα ήρθες να μαγαρίσεις? Μαγειρεύω. Τι μαγειρεύεις εδώ πέρα? Οικονομικά. Τι οικονομικά? Χωρίς συνταγή Αυτό και πού το τέτοιο. βρήκες? Αυτό μπορούσε να είναι το σκυλάκι της κόρης μου. Της κόρης είναι. Φέρτε εδώ. Τι θα κάνεις? Έλα. Θα το φτιάξω. Αυτά τα σύνεργα. Θα είναι γέμιση. Θα μαγειρέψουμε, αγάπη μου. Εσύ από πού και ως πού μαγειρεύεις? Α, δεν έχω τατουάζ, έχεις δίκιο. Α, ναι. Α, θες να το παίξεις και σκαρμούτσους, μάλιστα. Κράτα το εκεί. Περιμένω. Άλλε τατουάζ. Νιώθω σκαρμούτσος. Είμαι σκαρμούτσος και πέτρετζίκι. Πάει με σένα. Α, τι και καλά. πάντα έλεγαν μου πάει τότε του. Τι θα κάνεις στην κουζίνα του Happy Day? Γαλοπούλα. Χριστουγεννιάτικη γαλοπούλα. Πού θα είναι η φτιάξω. γαλοπούλα? Θα έρθει και η γαλοπούλα που να την κυνηγάνε. Να μου Ξέρεις ότι ξανάρθεις. σου έχω αδυναμία. Πότε θα πάμε να κάνουμε κανένα οδηπορικό στους τουρίστες? Οδηπορικό θες? Βέβαια. Θες οι δυο μας κάπου να έξω από εδώ? Με τους τουρίστες μαζί. Θα βρούμε και τουρίστες, εντάξει, θα κοιτάνε. Τι καλά. Πρόσεξε τι θα κάνεις στην κουζίνα μου. Να μην λερώσω. Μην πεις υπονοούμενα και αυτά τα περίεργα που λες. Μόλις το φτιάξω, θα το στείλω στην εκπομπή. Άντε, καλή επιτυχία. Άντε, να είσαι καλά. Φιλάκια. Χρόνια σε πολλά. σκέφτομαι. Χρόνια Κι εγώ πολλά. πολύ. Άντε, γεια. Λοιπόν, φίλες μου, είναι όλα έτοιμα για τη μαγειρική μας. Έχω κάνει και τα απαραίτητα τατουάζ. Τώρα ξέρω να μαγειρεύω. Θα βάλω και γατάκι, γιατί ψιλοσυχαίνομαι. Πρώτα πρέπει να ξεντεριάσουμε τη γαλοπούλα. Θα τα βγάλω όλα, θα τα βγάλω όλα. Τι είναι αυτό? Τι έφαγες, μωρή γαλοπούλα? Πώς το κατάφερες αυτό? Το φάγε ολόκληρο, το φάγε ολόκληρο. Τι ησυχαμένο. Συνεχίζουμε. Πιάνω κάτι ακόμα, πιάνω κάτι ακόμα. Το στικάκι του Βενιζέλου, εδώ ήτανε, η λίστα Λαγκάρντ. Είχα φάει τον τόπο, Αθώος, αθώος. Μες στη γαλοπούλα, μες στη γαλοπούλα, όλα βρίσκονται. It's time to play the music, it's time... Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, που τις βρέχω λίγο, γιατί έφαγε το στικάκι, κακιά γαλοπούλα, κακιά γαλοπούλα. Λοιπόν, βεβαιωνόμαστε ότι το πτηνό είναι νεκρό. Δεν σαλεύει, δεν σαλεύει. Και ξεκινάμε. Θα χρειαστούμε 2 ώριμες ντομάτες, τις οποίες θα τις πολιτοποιήσουμε. Κάπως έτσι. Τι, φοβάσαι, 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 Α, είμαι η ντομάτα, μη με σκοτώνεις, σε παρακαλώ. Και όλα έτοιμα. Τα βάζουμε όλα σε ένα μπολ. 3 αυγά. Χτυπάμε τα αυγά μεταξύ τους να ομογενοποιηθούν. Μερικές φέτες τυρί. Προσοχή. Το τυρί να είναι με ένταση. Είναι σημαντικό. Θα κάνεις αυτό που σου λέω? Θα κάνεις αυτό που σου λέω? Όχι, είμαι το τυρί. Θα με κόψεις φέτες. Θέλει ένταση το τυρί. Κόβουμε το τυρί σε φέτες. Θα το μετανιώσεις, το είπα. Μπαίνει και αυτό μέσα. Μισό λίτρο γάλα. Προσοχή. Χωρίς γλουτένι. Το γάλα να είναι χωρίς γλουτένι. Μες στη μ***κία μάθαμε και τη γλουτένι. Κοίτα να δεις. Ανακατεύουμε μέσα στο μπολ. Προσθέτουμε λίγο ατίθασο τυρί ακόμα. Και μετά τα περνάμε από το τηγάνι. Τα περάσαμε από το τηγάνι. Δεν μας πήρε χαμπάρι. Τι καλά. Τις χάσαμε τηγάνι. Η γέμισή μας είναι σχεδόν έτοιμη. Την τοποθετούμε στη γαλοπούλα. Όλα μέσα, όλα μέσα. Τι καλά. Και στο τέλος, ένα μικρό tip. Προσθέτουμε λίγο ευκάλυπτο. Μερικά φύλλα ευκαλύπτου. Του δίνει, του δίνει. Ίσα να ακούγεται, ίσα να ακούγεται. Να δω. Ο ευκάλυπτος είναι. Ακούγομαι. Ακούγομαι. Ο ευκάλυπτος ακούγεται. Τι καλά. Και τι λείπει για να γίνει η γαλοπούλα μας χριστουγεννιάτικη? Κάστανα. Έχουμε και μερικά κάστανα. Τα βάζουμε στη γαλοπούλα. Να γίνει χριστουγεννιάτικη. Και προσοχή, φίλες μου. Προσοχή, φίλες μου. Σε αυτό εδώ το σημείο πρέπει να πάρουμε τα μέτρα. Πρέπει να προσέξουμε μη μας αδειάσει η γέμιση. Γιατί τότε θα μιλάμε για παταγώδης αποτυχία. Πρέπει το πιάτο μας να έχει αρμονία και γευστικό ενδιαφέρον. Οπότε τι κάνουμε? Πάνα. Βάζουμε μια πάνα για να μην φύγουν τα υλικά. Πώς ανοίγει αυτός ο διάολος? Κατόπιν τούτου αφήνουμε το κρέας να ξεκουραστεί. Του βάζουμε και κουβερτούλα. Κοιμήσου μωρό μου, γέλα γλυκά. Θα έρθει η ώρα να σε φάμε μετά. Στα έλεγα εγώ, στα έλεγα.
Θα έρθει η μέρα που θα σε βλέπουν όλοι σαν ένα κομμάτι κρέας. Στα έλεγα. Εσύ με κορόιδευες. Τι μου λέγες? Γλου. Ξεκουράσου τώρα στα ψη. Τι καλά. Η γαλοπούλα, φίλες μου, πρέπει να αναπνέει. Πώς θα αναπνέει η γαλοπούλα? Τι καλά. Σπλατεριά. Το κάνω για να απελευθερώσω τα αρώματα. Βάζουμε ένα ρολόι για να ξέρουμε το χρόνο ψήσης. Προσθέτουμε ένα αυγό ακόμα. Γιατί όχι. Και εδώ, φίλες και φίλοι, μπλόφαρα. Είμαι μπλοφαδόρος. Σας παρουσιάζω την έξυπνη γαλοπούλα. Με μια απλή κίνηση και η γαλοπούλα μας δεν χρειάζεται ψήσιμο. εσύ. Καλά. Η έξυπνη γαλοπούλα. Δηλαδή, άλλες που ζήσαν τι ήταν, χαζές? Εσύ ήσουν οι έξυπνοι? Άντε τώρα. Η έξυπνη γαλοπούλα. Προσοχή στις απομιμήσεις. Και η χριστουγεννιάτικη γαλοπούλα μας είναι έτοιμη. Προσοχή, φίλες μου. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν, καθώς και η γαλοπούλα, είναι ειδικά εκπαιδευμένοι ηθοποιοί για τέτοια γυρίσματα. Κανένα ζώο και λαχανικό δεν κακοποιήθηκε στη διάρκεια των γυρισμάτων. Σε περίπτωση μαγνητοσκόπησης, οι παραβάτες θα τιμωρούνται με πρόστιμο. Επίσης, το Υπουργείο Υγείας προειδοποιεί: η πολιτική με τσεκούρι προκαλεί σοβαρές εγκεφαλικές βλάβες. Καλά Χριστούγεννα.